Νύχτα Χριστουγέννων. Η νέα γυναίκα, 23 χρόνων, με πρόσωπο απίστευτα χωμό, στεκόταν στην άκρη της θάλασσας και κοιτούσε τον ορίζοντα. Κάτω από τα μικροκαμωμένα πόδια της, με τα βελουτέ μπουτάκια, μια ετοιμόρροπη σκάλα με μια ετοιμόρροπη κουπαστή οδηγούσε στο νερό. Κοιτούσε πέρα μακριά, όπου έχασκε ο ορίζοντας, σκεπασμένος από βαθύ αδιαπέραστο σκοτάδι. Δεν φαίνονταν ούτε αστέρια, ούτε θάλασσα καλυμμένη με πάγο, ούτε φώτα. Έβρεχε δυνατά. Τι να είναι άραγε εκεί κάτω, σκεφτόταν η γυναίκα κοιτάζοντας μακριά, προφυλαγμένη από τον αέρα και τη βροχή, με μια μουσκεμένη κοντή γούνα και ένα σάλι. Κάπου εκεί, σε αυτό το αδιαπέραστο σκοτάδι, 5, 10 ή και περισσότερα βέρτσια μακριά, θα πρέπει να βρίσκεται την ώρα αυτή ο άντρας της, ο γεωκτήμονας Λιτβίνοφ, με τα λιευτικά του. Αν η χιονοθύρα των τελευταίων 2 ημερών στη θάλασσα δεν σκέπασε με χιόνι το Λιτβίνοφ και τους ψαράδες του, τώρα θα πρέπει να κατευθύνονται προς την ξηρά. Η θάλασσα φούσκωσε και σύντομα θα αρχίσει να σπάζει τους πάγους, κατά πως λένε. Οι πάγοι δεν μπορούν να αντέξουν τον άνεμο αυτό. Θα προλάβουν άραγε τα λιευτικά αλκυθρά τους, βαριά και δυσκίνητα, να φτάσουν στην ξηρά προτού η κατάχλωμη γυναίκα να ακούσει το μουγκριτό της θάλασσας που ξυπνάει. Ήθελε να κατέβει οπωσδήποτε. Η κουπαστή μετακινήθηκε κάτω από το χέρι της και βρεγμένη, γλιτσιασμένη, της ξέφυγε σαν ψάρι. Αναγκάστηκε να καθίσει και να δοκιμάσει να την κατεβεί στα 4, κρατημένη γερά από τα παγωμένα βρώμικα σκαλοπάτια. Φύσηξε ο αέρας και άνοιξε τη γούνα της. Το στέρνο της μύριζε ξυνήλα. «Αγενικόλα, θαυματουργέ, η σκάλα αυτή δεν έχει τελειωμό», ψιθύρισε η νεαρή γυναίκα μετρώντας ένα-ένα τα σκαλοπάτια. Ήταν ακριβώς 19 και κατέβαιναν σε ευθεία γραμμή και όχι ελικοειδώς, σχηματίζοντας οξύ αγωνία με την επιφάνεια του νερού. Ο άνεμος τα ταρακουνούσε με μανία από τη μια πλευρά στην άλλη και αυτά έτριζαν σαν τάβλα έτοιμη να σπάσει. «Ποιος είναι?» ακούστηκε μια αντρική φωνή. «Εγώ ο Ντενής». Ο Ντενής, ψηλός, μεγαλόσωμος γέροντας, με μακριά γκρίζα γενιάδα, στεκόταν στην ακτή, στηριγμένος σε ένα μεγάλο μπατσούκι και κοιτώντας κι αυτός το διαπέραστο σκοτάδι. Στεκόταν και έψαχνε ένα στεγνό σημείο στα ρούχα του για να ανάψει πάνω εκεί ένα σπίρτο και να καπνίσει το τσιμπούκι του. «Εσείς είστε αρχόντισσα Νατάλια Σεργέγευνα?» ρώτησε με κατάπληκτη φωνή. «Σε τέτοιο χαμό, τι κάνετε εδώ? Με τη διάπλασή σας και μάλιστα μετά τη γέννα ένα κρύωμα μπορεί να είναι αιτία θανάτου. Γυρίστε πίσω, μητερούλα». Εκείνη τη στιγμή ακούστηκε το κλάμα μιας γριάς. Έκλαιγε η μάνα του ψαρά Γευσέη που είχε φύγει με το Λιτβίνο για ψάρεμα. Ο Ντενής αναστέναξε και κούνησε το χέρι. «Έζησες κι εσύ, γριά», είπε απευθυνόμενος στο κενό. «Στον κόσμο ετούτο 70 χρονάκια και σαν μικρό παιδί δεν κατάλαβες τίποτα. Τα πάντα ανόητη είναι θέλημα Θεού. Με τη γέρικη ανημπόρια σου θα έπρεπε τώρα να κάθεσαι δίπλα στη σόμπα και όχι να στέκεσαι μέσα στην υγρασία. Πήγαινε στο καλό του Θεού». «Μα ο Γευσέη μου, ο Γευσέη, έναν τον έχω, Ντενισάκο». «Θέλημα Θεού, αν δεν είναι γραμμένο να πεθάνει στη θάλασσα, τότε ακόμα και αν η θάλασσα τον τζακίσει 100 φορές, ζωντανός θα μείνει. Κι αν, μητέρα, του είναι γραφτό να βρει το θάνατο αυτή τη φορά, τότε δεν θα το κρίνουμε εμείς». «Μην κλαις, γριά. Δεν είναι μόνο το Γευσέη στη θάλασσα. Είναι και ο άρχοντας Αντρέη Πετρόβιτς, εκεί και ο Φέντγα, και ο Κουσμά, και ο Ταρασέγκο, και ο Αλιόσκα». «Είναι όμως ζωντανή, Ντενισάκο?» ρώτησε η Νατάλια Σεργέγευνα με τρεμάμενη φωνή. «Ποιος ξέρει, αρχόντισσα. Αν χθες, τρίτη μέρα τώρα, δεν τους πήρε χιονοθύελα, θα πρέπει να είναι ζωντανή. Και αν η θάλασσα δεν σπάσει, τότε και πάλι θα είναι ζωντανή. Δεν βλέπεις όμως? Τι αέρας κι αυτός». «Κάποιος περπατάει στον πάγο», είπε ξάφνου η νεαρή γυναίκα με αφύσικα βραχνή φωνή, πισωπατώντας σαν να φοβήθηκε. Ο Ντενής μισόκλεισε τα μάτια και αφουγκράστηκε. «Όχι, αρχόντισσα, κανένας δεν έρχεται», είπε. «Ο χαζός ο Πέτκα κάθεται στη βάρκα και κουνάει τα κουπιά. Πετράκι!» φώναξε ο Ντενής.
Κάθεσαι. Κάθομαι, παππού, ακούστηκε μια αδύναμη, άρρωστη φωνή. Πονάς. Πονάω, παππού, δεν έχω πια δυνάμεις. Στην ακτή, εκεί που άρχιζε ο πάγος, υπήρχε μια βάρκα. Στη βάρκα, στον πάτο της, καθόταν ένας ψηλός νεαρός με αδιανόητα μακριά πόδια και χέρια. Ήταν ο Χαζοπετράκης. Με σφιγμένα τα δόντια και τρέμοντας ολόκληρος, κοιτούσε το μαύρο κενό, πασχίζοντας κι αυτός να διακρίνει κάτι. Κάτι περίμενε κι αυτός από τη θάλασσα. Τα μακριά χέρια του κρατιόντουσαν από τα κουπιά, ενώ το αριστερό του πόδι ήταν διπλωμένο κάτω από το σώμα του. «Πονάει ο Χαζούλης μας», είπε ο Ντενής πλησιάζοντας τη βάρκα. Το πόδι του πονάει του άμυρου και έχασε το μυαλό του από τον πόνο. «Και εσύ, βρε Πετράκη, καλύτερα να πήγαινες στη ζεστασιά. Εδώ θα κρυώσεις χειρότερα». Ο Πετράκης σιωπούσε. Έτρεμε και μόρφαζε από τον πόνο. Του πονούσε ο αριστερός γοφός, το πίσω μέρος του, ακριβώς στο σημείο που περνούσε τον Εύρο. «Άντε, Πετράκη», είπε ο Ντενής με μαλακή πατρική φωνή. «Πάνε, ξάπλωσε δίπλα στη σόμπα και ο Θεός θα δώσει, το πρωί το πόδι σου θα είναι καλύτερα». «Το νιώθω», μουρμούρισε ο Πετράκης, σφίγοντας τα σαγόνια του. «Τι νιώθεις, Χαζούλη?» «Ο πάγος έσπασε». «Πώς το νιώθεις?» «Ακούω το θόρυβο, το ένα βουητώνει του αέρα, το άλλο του νερού. Και ο άνεμος άλλαξε, έγινε πιο μαλακός. Καμιά δεκαριά βέρτσια από εδώ πέρα, σπάει τώρα ο πάγος». Ο γέρος αφουγκράστηκε για πολλή ώρα, αλλά μέσα στη γενική κοσμιχολασιά δεν διέκρινε τίποτα εκτός από το βουητό του ανέμου και το μονότονο ήχο της βροχής. Πέρασε μισή ώρα στην αναμονή και τη σιωπή. Ο άνεμος έκανε τη δουλειά του. Γινόταν όλο και πιο κακός. Και θα έλεγες ότι είχε αποφασίσει πάση θυσία να σπάσει τον πάγο και να πάρει το γιο της γριάς και το σύζυγο της χλωμής γυναίκας. Η βροχή στο μεταξύ γινόταν όλο και πιο αδύναμη. Σύντομα έγινε τόσο αραιή που μπορούσες πια να διακρίνεις μέσα στο σκοτάδι τις ανθρώπινες φιγούρες, το περίγραμμα της βάρκας και τη λευκότητα του χιονιού. Μέσα από το βουητό του ανέμου μπορούσες τώρα να ξεχωρίσεις τις κουδουνοκρουσίες. Χτυπούσε η παλιά καμπάνα πάνω στο ψαράδικο χωριουδάκι. Οι άνθρωποι που έπεφταν σε χιονοθύελα στη θάλασσα έπρεπε να κατευθυνθούν προς αυτούς τους ήχους. Ήταν το σωσίβιο από το οποίο αρπάζεται ο ναυαγός. «Παππού, το νερό είναι πιο κοντά. Τ' ακούς?» Ο παππούς αφουγκράστηκε προσεκτικά. Τη φορά αυτή άκουσε ένα βουητό που δεν έμοιαζε με το ανέμου, ούτε με το θρώισμα των δέντρων. Ο Χαζούλης είχε δίκιο. Δεν υπήρχε πια αμφιβολία ότι ο Λιτβίνοφ και οι ψαράδες του δεν θα επέστρεφαν στη στεριά να γιορτάσουν τα Χριστούγεννα. «Ναι, βέβαια», είπε ο Ντενής, «σπάει». Η γριά ούρλιαξε και σωριάστηκε κάτω. Η αρχόντισσα, μουσκεμα και τρέμοντας από το κρύο, πλησίασε τη βάρκα και άστησε αυτή. Τώρα άκουσε και αυτή την απέσια βουή. «Μπορεί να είναι ο άνεμος», είπε. «Ντενής, είσαι σίγουρος ότι σπάει ο πάγος?» «Είναι θέλημα Θεού για τις αμαρτίες μας, κυρία». Ο Ντενής αναστέναξε και συμπλήρωσε με τρυφερή φωνή. «Πηγαίνετε επάνω, κυρία. Είστε ήδη εντελώς μουσκίδι». Οι άνθρωποι που έστεκαν στην ακτή άκουσαν το σιγανό γέλιο. Γέλιο παιδικό, ευτυχισμένο. Γελούσε η χλωμή γυναίκα. Ο Ντενής ξερόβηξε. Πάντα έβηχε δυνατά όταν ήθελε να κλάψει. Έχασε το μυαλό της. Ψιθύρισε στη σκοτεινή σιλουέτα του άντρα δίπλα του. Η ατμόσφαιρα έγινε πιο φωτεινή. Έλαψε το φεγγάρι. Τώρα φαίνονταν όλα. Και η θάλασσα με τους μισολιωμένους πάγους, και η αρχόντισσα, και ο Ντενής, και ο Χαζούλης ο Πετράκης που μόρφαζε από τον αβάσταχτο πόνο. Πιο πέρα στέκονταν οι χωρικοί που για κάποιο λόγο κρατούσαν στα χέρια ένα σκοινί. Όχι μακριά από την ακτή ακούστηκε το πρώτο φαρμακερό τρίξιμο. Σύντομα ακολούθησε και δεύτερο και τρίτο και ο αέρας κατακλείστηκε από ένα τρομακτικό τριγμό. Η λευκή ατέλειωτη επιφάνεια κυμάτισε και σκοτεινιάσε. Το τέρας ξύπνησε και άρχισε την ταραγμένη του ζωή. Το βουητό του ανέμου, ο θόρυβος του δάσους, τα βουγγητά του Πετράκη και ο ήχος της καμπάνας, όλα πνίγηκαν στο μουγκριτό της θάλασσας. «Πρέπει να ανεβούμε απάνω», φώναξε ο Ντενής.
Η ακτή θα πλημμυρίσει και θα πεταχτούν έξω οι πάγοι. Αλλά αρχίζει και όρθρος τώρα, παιδιά. Πηγαίνετε, μητερούλα αρχόντισσα, ο Θεός το ήθελε. Ο Ντενής πλησίασε την Νατάλια Σεργέγευνα και την έπιασε προσεκτικά από τον αγκώνα. «Πάμε, μητερούλα», είπε τρυφερά με γεμάτη φωνή συμπόνιας. Η αρχόντισσα έσπρωξε με το χέρι της τον Ντενής και σηκώντας ψηλά το κεφάλι πήγε προς τη σκάλα. Δεν ήταν πια τόσο θανάσιμα χλωμή. Στα μάγουλά της παιχνίδιζε ένα υγιέστατο κόκκινο χρώμα, σαν να είχαν μεταγγίσει στον οργανισμό φρέσκο αίμα. Τα μάτια της δεν έμοιαζαν πια κλαμμένα και τα χέρια που συγκρατούσαν στο στήθος το σάλι της δεν έτρεμαν όπως πριν. Τώρα καταλάβαινε και η ίδια ότι μόνη της, χωρίς βοήθεια από άλλους, θα μπορούσε να ανέβει την ψηλή σκάλα. Φτάνοντας στο τρίτο σκαλί, σταμάτησε σαν κεραυνοβολημένη. Μπροστά της στεκόταν ένας ψηλός γεροδεμένος άντρας με ψηλές μπότες και κοντή γούνα. «Εγώ είμαι Νατάσα, μη φοβάσαι», είπε ο άντρας. Η Νατάλια Σεργέγευνα παραπάτησε. Στο ψηλό προβάτινο σκούφο, στα μαύρα μουστάκια και τα μαύρα μαλλιά, αναγνώρισε τον άντρα της, τον Τζιφλικά Λιτβίνοφ. Ο άντρας της σήκωσε στα χέρια και τη φίλησε στο μάγουλο, καλύπτοντάς την ταυτόχρονα με μια μυρωδιά από κρασί και κονιάκ. Ήταν ελαφρώς μεθυσμένος. «Να χαίρεσαι, Νατάσα», είπε. «Δεν χάθηκα κάτω από το χιόνι και δεν πνίγηκα. Την ώρα της χιονοθύελλας εγώ και οι ψαράδες μου φτάσαμε ως το Ταρκαρόκ, από όπου και ήρθα σε σένα. Και ήρθα...» Ψεύδιζε και εκείνη κατάχλωμη πάλι και τρέμοντας τον κοιτούσε με κατάπληκτα τρομαγμένα μάτια. Δεν πίστευε. «Πώς μουσκεψες έτσι, πώς τρέμεις», μουρμούρισε εκείνος σφίγγοντας την πάνω του. Στο μεθυσμένο από ευτυχία και από ποτό πρόσωπό του απλώθηκε ένα παλό, παιδικά γλυκό χαμόγελο. Τον περίμενε μέσα σε αυτό το κρύο, μέσα στη νύχτα με αυτόν τον άθλιο καιρό. Αγάπη δεν είναι αυτό? Γέλασε από ευτυχία. Μια διαπεραστική κραυγή που του ξέσκιζε την ψυχή ήρθε ως απάντηση στο ευτυχισμένο γέλιο του. Ούτε το μουγκριτό της θάλασσας, ούτε ο άνεμος, τίποτα δεν ήταν σε θέση να τη σκεπάσει. Με πρόσωπο παραμορφωμένο από απόγνωση, η νεαρή γυναίκα δεν μπόρεσε να συγκρατήσει το ουρλιαχτό που ξεπετάχτηκε από μέσα της. Ένα ουρλιαχτό που τα έλεγε όλα. Και την παντριά χωρίς τη θέλησή της, και την ακατανίκητη αντιπάθεια για τον άντρα της, και τη θλίψη της μοναξιάς, και τέλος την διαψευσμένη ελπίδα για μια ελεύθερη χειρία. Όλη της η ζωή με τις λύπες, τα δάκρυα και τον πόνο ξεχύθηκε με αυτή την κραυγή που δεν μπορούσαν να την πνίξουν ούτε οι πάγοι που έσπαγαν. Και ο άντρας της την κατάλαβε αυτή την κραυγή. Δεν θα μπορούσε να μην την καταλάβει. «Λυπάσαι που δεν με σκέπασε το χιόνι, που δεν με πλάκωσαν οι πάγοι», ψέλισε. Το κάτω χείλη του άρχισε να τρέμει και στο πρόσωπό του απλώθηκε ένα πικρό χαμόγελο. Κατέβηκε από το σκαλοπάτι και άφησε κάτω τη γυναίκα του. «Ας γίνει το δικό σου λοιπόν», είπε. Γυρίζοντάς της την πλάτη, κατευθύνθηκε προς τη βάρκα. Πιο πέρα ο Πετράκης, σφίγγοντας τα δόντια, τρέμοντας και πηδώντας το ένα πόδι, τραβούσε τη βάρκα στο νερό. «Για πού το βάλες?» τον ρώτησε ο Λιτβίνοφ. «Πονάω, εξοχότατε. Θέλω να πνιγώ. Οι πεθαμένοι δεν πονάνε». Ο Λιτβίνοφ πήδηξε στη βάρκα. Ο Χαζούλης τον ακολούθησε. «Έχε γεια, Νατάσα», φώναξε ο Τσιφλικάς. «Ας γίνει το δικό σου. Θα έχεις αυτό που περίμενες στέκοντας εδώ, μέσα στο κρύο. Ο Θεός μαζί σου». Ο Χαζούλης σκούνισε τα κουπιά και η βάρκα, σκοντάφτοντας πάνω σε ένα μεγάλο κομμάτι πάγου, πήγε να συναντήσει τα ψηλά κύματα. «Τράβα κουπί, Πετράκη, δώσ' του», είπε ο Λιτβίνοφ. «Πιο μακριά, όσο πιο μακριά». Ο Λιτβίνοφ, κρατημένος από την κουπαστή της βάρκας, ταρακουνιόταν, έχοντας τα μάτια του στραμμένα στη στεριά. Εξαφανίστηκε η Νατάσα του, εξαφανίστηκαν τα φωτάκια από τις καμινάδες, εξαφανίστηκε τελικά και η ακτή. «Γύρνα πίσω», άκουσε τότε μια γυναικεία σπασμένη φωνή. Και στο γύρνα αυτό του φάνηκε ότι διέκρινε απελπισία. «Γύρνα!»
Η καρδιά του Λιτβίνοφ χτύπησε δυνατά. Τον φώναζε η γυναίκα του. Και στο χωριό οι καμπάνες καλούσαν στο χριστουγεννιάτικο όρθρο. «Γύρνα», είπε και πάλι κοιτευτικά η ίδια φωνή. Η ηχό επαναλάμβανε τη λέξη. Τη μετέφεραν το τρίξιμο των πάγων, το βουητό του ανέμου και οι χριστιανικές καμπάνες του όρθρου. «Γύρνα». «Πάμε πίσω», είπε ο Λιτβίνοφ, σκουντώντας το χέρι του Χαζούλη. Αλλά ο Χαζούλης δεν άκουγε. Σφίγγοντας τα δόντια από τον πόνο και κοιτώντας με ελπίδα μακριά, κουνούσε τα μακριά του χέρια. Αυτού κανείς δεν του φώναξε «γύρνα». Και ο πόνος, το νεύρο που άρχιζε και πάλι, γινόταν όλο και πιο δυνατός και καυτός. Ο Λιτβίνοφ άρπαξε τα χέρια του και του τα τράβηξε πίσω. Αλλά τα χέρια ήταν σκληρά σαν πέτρα και δεν ήταν εύκολο να τα αποσπάσει από τα κουπιά. Ήταν και αργά πια. Ίσια κατά πάνω στη βάρκα ερχόταν ένας τεράστιος όγκος πάγου. Ο πάγος αυτός θα έπρεπε να απαλλάξει για πάντα το πετράκι από τον πόνο. Μέχρι το πρωί στεκόταν η χλωμή γυναίκα στην ακτή. Όταν, μισοπαγωμένη και εξουθενωμένη από το ηθικό μαρτύριο, την κουβάλισαν στο σπίτι και την ξάπλωσαν στο κρεβάτι, τα χείλη της έλεγαν ακόμα «Γύρνα». Αυτή τη νύχτα των Χριστουγέννων είχε αγαπήσει τον άντρα της. Ευχαριστώ.